Γεια σας, είμαι ο Κωνσταντίνος Ζουμπιάδης και σας καλωσορίζω σε ένα επεισόδιο αφιερωμένο σε ένα βαθιά ανθρώπινο και δύσκολο θέμα, το mobbing στο χώρο εργασίας. Τι είναι το mobbing? Το mobbing ή αλλιώς εργασιακός εκφοβισμός είναι μια συστηματική ψυχολογική βία που ασκείται από ένα ή περισσότερα άτομα σε βάρος ενός εργαζομένου. Και αυτό με σκοπό την ταπείνωση, την απομόνωση ή και την εξουσίασή του σε παραίτηση. Δεν πρόκειται για μεμονωμένα περιστατικά, αλλά για επαναλαμβανόμενες ενέργειες, όπως υποτίμηση μπροστά σε άλλους, συνεχής αμφισβήτηση της ικανότητας, απομόνωση από την ομάδα, διάδοση αρνητικών φημών. Ο Σουηδός ψυχολόγος Λέιμαν, που ήταν από τους πρώτους που μελέτησαν το φαινόμενο, όρισε το mobbing ως μια σειρά εχθρικών ενεργειών που ασκούνται συστηματικά και οδηγούν σε ψυχική και επαγγελματική εξόδηση του ατόμου. Πώς επηρεάζει την ψυχική μας υγεία? Η συνεχής έκθεση στο mobbing έχει σημαντικές επιπτώσεις στην ψυχική υγεία, όπως εμφάνιση άγχους, κατάθλιψη, εξουθένωση, μείωση της αυτοεκτίμησης, διαταραχές ύπνου και σωματικά συμπτώματα όπως πονοκεφάλους και πόνο στο στομάχι. Ο Λέιμαν τεκμηρίωσε ότι τα θύματα mobbing εμφανίζουν συμπτώματα αντίστοιχα με εκείνα που εμφανίζονται σε άτομα που έχουν υποστεί ψυχικό τραύμα. Γιατί συχνά όμως δεν μιλάμε? Ο φόβος για απώλεια της εργασίας, η ντροπή αλλά και η εσωτερήκευση της ευθύνης οδηγούν πολλά θύματα στη σιωπή. Ωστόσο όμως, το να σωπαίνεις ενισχύει το πρόβλημα. Αν αναγνωρίζεις στοιχεία του mobbing στη δική σου εμπειρία, κατέγραψε τα περιστατικά με ακρίβεια και ημερομηνίες, αναζήτησε υποστήριξη από ειδικούς ψυχικής υγείας, μίλησε σε ανθρώπους εμπιστοσύνης. Αν αισθάνεσαι ότι χρειάζεσαι περαιτέρω προστασία, μπορείς να απευθυνθείς σε νομικό σύμβουλο ή σε κάποιον αρμόδιο φορέα για να ενημερωθείς για τα δικαιώματά σου. Ο πιο αποτελεσματικός τρόπος για να αποτρέψουμε αυτό το αυξανόμενο πρόβλημα στην κοινωνία είναι να αποκτήσουμε γνώσεις σχετικά με το mobbing και να είμαστε ευγενικοί με τους συναδέλφους μας. Η ευγένεια, ο σεβασμός και η υποστήριξη μεταξύ των ανθρώπων στον χώρο εργασίας είναι πράξεις πρόληψης και δύναμης. Κλείνοντας, το mobbing δεν αφορά την προσωπική αξία κάποιου. Αφορά τις τοξικές δυναμικές που αναπτύσσονται σε έναν χώρο όταν η ανθρώπινη αξιοπρέπεια δεν προστατεύεται. Θυμήσου, κανείς δεν αξίζει να εργάζεται σε κλίμα φόβου και υποτίμησης. Η ψυχική υγεία δεν είναι πολυτέλεια, είναι δικαίωμα. Σε ευχαριστώ που ήσουν μαζί μου. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, να είσαι ευγενικός με τον εαυτό σου και με τους άλλους.